επαγγελματίες του εισαγωγικών της πολιτικής. Επειδή δεν κρατάτε τα λόγια σας, έχει ευθύνη ο Αλέξης Τσίπρας για αυτό που συμβαίνει τώρα στο ΣΥΡΙΖΑ? Προσέξτε να δείτε. Μετά, για την 15ετή πορεία του ΣΥΡΙΖΑ, αυτός ο άνθρωπος ο οποίος την σφράγισε σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό, με καλές και κακές στιγμές, αλλά που έκανε πραγματικότητα το πρώτη φορά αριστερά στην κυβέρνηση, είναι ο Αλέξης Τσίπρας. Ωραία. Πολλές από τις επιλογές που γίνανε μετά τον 19 δεν αφήνουν κανένα έξω το πεδίο της κριτικής. Άρα, εγώ σας ανέφερα πριν, άρα σας ανέφερα πριν 3-4 ζητήματα που κατά τη γνώμη μου και πολύ περισσότερα, αυτά θα έπρεπε να κουβεντιάσουμε, ήταν οι αιτίες μιας καθοδικής πορείας μετά το 19. Προφανώς ο Αλέξης Τσίπρας ως πρόεδρος έχει και το δικό του μερίδιο ευθύνης. Όπως και πολλοί άλλοι, όπως και όλοι μας. Άρα αυτό που χρειάζεται αυτή τη στιγμή είναι μια βαθιά αυτοκριτική, η οποία δεν αφήνει κανέναν απ' έξω. Δεν μπορούμε λοιπόν να μην βλέπουμε τα πράγματα κατάματα. Λοιπόν, πάμε λίγο τώρα. Αυτό νομίζω ότι πληρώσαμε και στις τελευταίες εκλογές. Ότι δεν είχαμε το θάρρος, γιατί ξέρετε κάτι. Ο κόσμος και ο ψηφοφόρος της Νέας Δημοκρατίας περίπου είναι συμβιβασμένος με τον τρόπο που ασκεί η πολιτική. Μπορούν λοιπόν να τα κάνουν και λίγο τσάτρα-πάτρα, να έχουν και τους δικούς τους ευνοούμενους. Το κάνανε και πριν το 10. Από την αριστερά έχει άλλες απαιτήσεις. Είναι ψηλά ο πύχης για την αριστερά.